Στρώνουμε κάτω το χαλάκι μας και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Ξαπλώνουμε αργά και κλείνουμε τα μάτια. Τοποθετούμε τα χέρια μας αριστερά και δεξιά από τον κορμό μας και τα πόδια μας σε μία ευθεία. Χαλαρώνουμε και αφήνουμε το σώμα μας να παραλύσει. Διώχνουμε όλες τις σκέψεις από το μυαλό μας. Εισπνέουμε και εκπνέουμε. Με την εκπνοή μας απομακρύνουμε την αρνητική ενέργεια. Βρισκόμαστε πάνω σε ένα σύννεφο. Μας παίρνει και μας μεταφέρει πάνω από τον κόσμο. Το αφήνουμε να μας οδηγήσει. Το νιώθουμε σε όλο μας το κορμί. Σιγά σιγά κατεβαίνουμε. Είμαστε σε μία παραλία πάνω στην καυτή άμμο. Αισθανόμαστε τη θερμότητα που εκπέμπει στο σώμα μας και αρχίζουμε να βυθιζόμαστε μέσα της. Μία μπάλα φωτός προσεγγίζει το σώμα μας. Ξεκινάει να ταξιδεύει μέσα μας, αρχίζοντας από τα δάχτυλα των ποδιών μας. Έπειτα προχωράει στις φτέρνες και στις πατούσες μας. Τραβάμε με το κορμί μας τη θερμότητά της. Συνεχίζει ως τις γάμπες μας και στέκεται εκεί. Μετά προχωράει προς τα μπούτια μας. Αρχίζει να ανεβαίνει μέχρι την κοιλιά μας. Αισθανόμαστε το άγγιγμά της. Στέκεται για λίγο στην περιοχή του αφαλού. Προχωράει μέχρι το στήθος. Διαχέεται αριστερά και δεξιά σε κάθε χέρι. Στον ώμο, στο μπράτσο, στον αγκώνα, στον καρπό, στην παλάμη, στα δάχτυλα. Έπειτα φτάνει στον αυχένα μας. Νιώθουμε την μπάλα στον αυχένα. Καταλήγει στο κεφάλι μας και μένει εκεί. Τέλος, διασκορπίζεται σε όλο μας το σώμα. Το καταλαμβάνει. Είμαστε μια μπάλα φωτός. Σιγά σιγά ανοίγουμε τα μάτια μας. Κουνάμε ελαφρώς τα χέρια μας
και με μικρές κινήσεις αρχίζουμε να ανασηκωνόμαστε, ο καθένας στο χρόνο του. Έχουμε πλέον σηκωθεί και νιώθουμε ήρεμοι και χαλαροί.